κάτι πολύ σημαντικό. Αφορά τους τραγουδιστές αυτή τη φορά που έχουν λάβει μέρος απόψε. Όταν τους είχα τηλεφωνήσει και τους ζήτησα να κάνουμε αυτή την προσπάθεια έτσι, να ξυπνήσουμε κάποιες χαμένες αισθήσεις. Τους λέω ότι θα γίνει μια συναυλία, αλλά θα ξεκινήσει ανάποδα. Δεν θα διαφημιστεί κανείς τραγουδιστής, δεν θα πούμε σε κανένα ποιος θα τραγουδήσει. Γιατί δεν θέλουμε ο κόσμος να έρθει εδώ, επειδή θα έχουμε πολλούς τραγουδιστές για να ακούσουν μουσική, αλλά θέλαμε να έρθει για τον σκοπό της εκδήλωσης. Και όλα τα παιδιά είχαν συμφωνήσει με αυτή τη σκέψη και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι Κύπρια Βέρα. Πάμε. Είπαμε ότι κάθε αρχή είναι δύσκολη, αλλά φτάνει που έγινε η αρχή. Αυτό είναι σημαντικό. Σπύρο, είναι δικό σου αυτό. The Chef Better Band. Πάμε.